airate pantes, espas dometha humas, esto tuto castin to hellenikona croama, katato eothos. Αλλά άλλο τι εν χoi τον mython του Theseus αναγεγνώσκομεν, εκ του βιβλίου ονόματι Mythologica hoi mythoi tes haras. Καλώς. Ο Theseus kai ο Μινώταυρος. Ente ton Troisdenion χώρα, ανέρ καί γυναί περιπατούσι παρά τεν θάλαταν. Το δε όνομα αυτό μεν Αιγεούς εστιν, αούτε δε άηθρα. Με το λίγον χρόνον, λέγε ο Αιγεούς, έστας Αθένας ανακορώ. Βασιλέος γάρ είμαι των Αθηναίων. Αλ εντός μου, λέγει δε χάουτε, φέρω το τέκνον το χεμέτερον. Ο δε Αιγεούς πρώτον μεν σιγά. Επέτα δε μπαίνε προς μεγάλην πέτραν. Ούπο δε ταύτε τε πέτρα εστι το τε ψήθος καί τα ουποδέματα αυτού. Ολόι μόι, λέγει ο Αιγεούς προς τεν άηθραν, εχθρόι έισι, καί εθέλουσι τα τέκνα μου αποκτένειν, οικέιτε ουν σου καί το τέκνον εν το χωρίο. Homenun Aegeus, Euthus estas Athenas baine, meta di polun chronon, he aithra paedion, ticte, to donama auto esti Theseus. Ο μεν Θεσεούς έδε χεκκαί 10 ετών εστιν νεανίας δε καλός καγαθός. Χούτος δε ουκ έχε ούτε αδελφόν ούτε αδελφέν, ουδέ γιγνώσκε τον πατέρα χαουτού. Tis estin ho pater, eroта men ho Theseus, Aegeus esti to όνομα αυτού, λέγε Hemeta. Πού δε εστιν χούτος, ο μέτερ, ερωτά πάλιν ο νεανίας. Αθανέσιν oike, hoga pater esti βασιλέους των Αθηναίων. Ο δε Θεσεούς εθέλει Αθένας δε αποχωρέιν καί Αθένεσιν οικέιν. Εκέι γαρ οικέι ο πατέρ αυτού. Χε ουν μέτερ λέγει τάδε. Άρα βλέπεις ο τέκνον, ταύτεν τεν πέτραν, εστίγα δε ούπο ταύτεν τότε ψήθος, καί τα ουποδέματα του πατρός. Ο ουν Θεσεούς προς τεν πέτραν μπάινε καί ταύτα λαμπάνε. Μετά δε ταύτα μπάινε Euthus εις τας Αθένας. Έρωσο ο φιλτάτον τέχνον, λέγε μεν he αήθρα. Έρωσο ο φιλτάτε μέτερ, ο δε λέγει. Houn Theseus
Ec baine ectes troisdenos, kai dia baine dieton agron tes helados, eistas Athenas, meta doligon chronon, hece ho Theseus eis tas Athenas, kai eis baine eis ten tu basileos oikian. Haire legeimen ho Theseus. Chaire legedi ho Aigeus. Umen gignosce ho Aigeus tis ho neanias estin. Agno eigar hoti hutos hios autu estin. Endi tais Athenais estin he Medea, he gune tu basileos, he estin pharmakis. Haute kai eche huion apo tu Aigeos, hedi Medea, anagnorisde ton These, kai tuton phile, kai lege to basile tade. Θέλω τον νεανίαν αποθνέσκειν, εχθρός γαρ σόι εστιν. Malista lege ho Aigeus. Εούν μέδεια τον Τεσέα επιδέυπνον καλέι, εθέλει γαρ αутόν αποκτέινειν, εούν φαρμακής παρασκευάσδεϊ φάρμακον, καί τούτο εν χέι το ποτέριον του Τεσέως. Χούτος δε επιδέυπνον χέκεϊ, καί επιθρόνου κατίσδεϊ, καί εθέλεϊ πίνεϊν. Επεϊδε δε ο Aigeus χωρά το ξύφος, καί τα χυποδέματα του νεανίου, αναγνωρίζεται δε τάουτα. Dieti eches, erota men ho basileus ton neania, tuto to psithos, kai tautata hypodemata. Εκ του πατρός μου έστι, λέγει δε ο Θησεούς. Hode Aigeus, anagnorisde ton huion autu, ton Thesea. Σου ei χιός εμός, λέγει ο Aigeus, καί βάλει το ποτέριον του Θεσέως επιτεγγέν. Hon Theseus, uc apophnesce, hodi Aigeus, ephile ten Medeian apokteinen, haute di theuge epi hamaxes dieton orhanon, pharmakis garestin, hodi Theseus, kai ho Aigeus, Athenesin oikusin. Μετά δε ου πολλούν χρόνων, ο Θησεούς χωρά τον Αιγαία εν τε αολέ πόρο των ανθρώπων. Τι δεστιν, ερωταmen ho Theseus. Ο Μήνος, ο βασιλεούς τες Κρέτες, λέγει δε ο Αιγαίους, εθέλει χεπτά τε νεανίας, καί χεπτά παρθένους, χμέις καρτούτους αουτό πέμπομεν, ουκ μέντοι εθέλω. Eke dicai oike ho Mινώταυρος, hos estin en tos tuba labyrinthu.
kai esthie anthropos. Tamen kato anthropos estin, ta di anno tauros. Ο δε Μήνος θέλει τους Αθηναίους χεπτά νεανίας και χεπτά παρθένους το Μινωτάουρο πέμπεν κατά έτος. Ο γαρ Μήνος δεϊνός βασιλεούς εστι και χοι άνθρωποι τούτον ου φιλούσιν. Ethelo λέγεται Theseus, τούτοις βοηθέιν, kai prosten κρέτεν, kai εγώ πλέω. Ο πάτερ εθέλογα των Μινωταύρων αποκτένεν, kai άγειν τους νεανίας, kai τας παρθένος, πάλιν Αθένας δε. Ο ουν αιγεούς πέμπει καί τον Θεσέα προς την Κρέτην. Ο δε Θεσεούς καί χοι άλλοι εις μπάινουσιν εις το πλόιον. Ο έχει χιστία μέλανα. Έστιγαρ χρώμα του θανάτου. Age πάλιν τους νεανίας, kai τας παρθένος, λέγε αιγεούς το χουιό. Φέρει αου εκένετε χεμέρα ιστία λεωκά, ότι λεωκόνεσте χρώμα του βίου, ου του θανάτου. Ο ουν Θεσεούς καί χοι χεπτά νεανίαι καί χοι χεπτά παρθένοι πλέουσι τες μεσεμβρίας προς την Κρέτην. Ο δε αιγεούς τούτους χωρά από τες Ακροπόλεως. Επε δε το πλόιον heke eisten Κρέτην, hoi Αθηναίοι εκβάινουσιν, kai του πλόιου, kai hekουσιν eisten oikian του βασιλέως. Εκέδι kai eisin he Ariadne, he φουγάτα του βασιλέως. Χάιρετε, λέγει ο Θεσεούς. Χάιρε, λέγουσι, δι χούτοι. Χε δε Αριάδνε ερά του Θεσέως. Χούτος καρ μάλα καλός καγαθός έστιν. Χε δε Αριάδνε καί καλέ τε καί αγατέ παρθένος. Ο ουν Θεσεούς ερά τες Αριάδνες. Εγώ ηθέλω βοηθέιν σοι, λέγε χαουτέ το Θεσέ, ότι ο Μινώταρος αποκτένε καί εσθιέ τους ανθρώπους. Ο δε Δάιδαλος σοφός ανέρ έστι καί αεή τε Αριάδνε χεδαίος βοηθέει. Άρα βοηθέεις μοι, ο Δάιδαλε, ερωτά μεν he Αριάδνε. Πάνου γε, ο φίλε, βοηθώ δε σοι, ο δε λέγει. Ο ουν Δάιδαλος λαμβάνε λίνον, kai te Ariadne tuto parege.
λάμπανε τούτο το λίνον, καί πάρεχε το Θεσέι, λέγει ο Δάιδαλος. Heun Ariadne to Theseus, to linon pareche, kai lege tade. Λάμπανε τούτο το λίνον ο Θεσεού, καί έσβαινε εις το λαβύρινθον, έπειτα δε σδέτε των Μινώταυρων, καί απόκτεινε. Malista, u mentoi echo Ψήφος, λέγε ο Theseus. Χεμεν Αριάδνε παρέχει το Θεσέι καί ξύφος. Ο δε Θεσεούς το ξύφος λαμβάνει. Έπειτα δε το λίνον εξάπτει τες θύρας καί εισβάινει εις τον λαβύρινθον. Έιτα δε των Μινώταυρων αποκτέινει καί λαμβάνει το λίνον. Ο τον Θεσέα άγει πάλιν προς την θύραν μετά των άλλων. Τρέχουσι δι εις το πλόιον καί ελθούς, εκπλέουσιν εκ τες κλέτες. Hed Ariadne, πλέει μετα τούτον. Έκουσι μεν ουν εις τεν άξον καί εκέι ο λίγον μένουσιν. Χάμα δε το χελίο ο Θεσεούς καί ο Αθηνάιοι εκπλέουσιν από τες νέσου εις τας Αθένας. Λέιπουσι δε τεν Αριάδνεν εν τε νέσο. Χάουτε δε αναβάινει επί πέτρας καί βλέπει προς τεν θάλαταν. Διότι μη λέιπες ο Θεσέ, λέγε Αριάδνε. Όρο γαρ δε το πλοίον έστι καί ο Θεσεούς ουκ ακούει τες Αριάδνες. Το διπλόιον πλέει προς τας Αθένας, επί δε εγκούστον Αθηναίων είσιν. Από πέτρας ο Αιγαίους ουκ χώρα λευκά ιστία, αλλά μέλανα. Μέλανας δι τα ιστία, λέγε ο Αιγαίους, ου λευκά. Ο ουν βασιλεούς από τες πέτρας ρίπτει χαουτόν εις τεν θάλαταν, καί αποθνέσκει. Διά δε τούτο οι Αθηναίοι τάουτεν τεν θάλαταν Αιγάιον ονομάστουσιν. Hodie Theseus nun esti basileus ton Athenaion. Telos.